Ρυθμίσεις που διασφαλίζουν την κυβερνησιμότητα των Δήμων και των Περιφερειών και άλλες διατάξεις που φέρνουν αλλαγές στον κλεισθένη περιλαμβάνει μεταξύ άλλων το Διευπουργικό Νομοσχέδιο που τέθηκε το βράδυ της Τρίτης σε δημόσια διαβούλευση στο opengov.gr και αναμένεται να κατευθεί στη Βουλή την Παρασκευή. Το νομοσχέδιο δίνει τη δυνατότητα σε δύο ή περισσότερες δημοτικές ή περιφερειακές παρατάξεις να συμπράξουν υπό την προϋπόθεση ότι μία από αυτές είναι η παράταξη του Δημάρχου ή του Περιφερειάρχη αντίστοιχα. Η νέα παράταξη θα λειτουργεί ως ενία και λογίζεται ως η παράταξη με την οποία έχει εκλεγεί ο Δήμαρχος ή ο Περιφερειάρχης για να καταστεί εφικτή η συγκρότηση των συλλογικών οργάνων, διατηρώντας ταυτόχρονα την αυτοτέλεια κάθε μιας από αυτές. Ορίζεται επίσης ότι η πλειοψηφία των μελών της Οικονομικής Επιτροπής και της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής προέρχεται από το συνδυασμό με τον οποίο εξελέγει ο Δήμαρχος ή ο Περιφερειάρχης, ενώ εισάγονται ρυθμίσεις ώστε να διασφαλιστεί ότι από το συνδυασμό του Δήμαρχου ή του Περιφερειάρχη θα προέρχεται η πλειοψηφία των Διοικητικών Συμβουλίων, των Νομικών Προσώπων, των Δήμων και των Περιφερειών. Είναι ότι επειδή δεν μπορούμε να μείνουμε μόνο σε μια προτροπή, θα πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι σε κάθε περίπτωση θα μπορέσει να λειτουργήσει στοιχειοδός ο Δήμος. Δίνουμε την πλειοψηφία στην Οικονομική Επιτροπή και στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, που είναι οι δύο βασικές επιτροπές με τις οποίες διοικείται ο Δήμος, στην παράταξη του Δήμαρχου. Άρα αν έχουν συνεργαστεί και αυτοί οι οποίοι θα συνεργαστούν με τον Δήμαρχο στην παράταξη, θα μετέχουν και αυτοί σε αυτή την πλειοψηφία. Άρα θα μετέχουν στην πλειοψηφία στην Οικονομική Επιτροπή, την Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, αλλά και όλα τα νομικά πρόσωπα τα οποία υπάγονται στο Δήμο. Δεν παίρνουμε ουσιαστικές αρμοδιότητες από το Δημοτικό Συμβούλιο και το Περιφερειακό Συμβούλιο.